Η κυρία Αρβελέρ, η γνωστή ακαδημαϊκός, έχει δηλώσει ότι η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα που κατά την επανάστασή της δεν απελευθέρωσε την πρωτεύουσά της, δηλαδή την Κωνσταντινούπολη. Συμφωνείτε με αυτή την άποψη ή θεωρείτε ακραία την διατύπωση της ακαδημαϊκού? Δεν θεωρώ πως είναι ακραία. Τώρα ποια είναι η κοιτίδα εξαρτάται από πώς το βλέπει κανείς. Όπως το είδε ο νεοελληνικός εθνικισμός που ήταν επηρεασμένος από τον δυτικό διαφωτισμό και ρομαντισμό που είχε πάθει έρωτα με την αρχαία Ελλάδα και πιο νωρίς από την Αναγέννηση. Η κοιτίδα των Ελλήνων, η Αθήνα, η Σπάρτη, όλα αυτά. Γι' αυτό και μετά το είδαμε στο μετέπειτα ελληνικό κράτος, την πρωτεύουσα στην Αθήνα, τον διάδοχο του Γεωργίου του Πρώτου να παίρνει τον τίτλο του Δούκα της Σπάρτης κατά το πρίγκιψη της Ουαλίας. Αλλά για την ζώσα ελληνική κοινότητα, για το ρωμαϊκό της εποχής, η κοιτίδα του γένους, εκεί που ζούσαν οι αναμνήσεις τους, εκεί που ήταν το οικονομικό, το θρησκευτικό, το συναισθηματικό τους κέντρο, ήταν προφανώς η Κωνσταντινούπολη. Η κοιτίδα του ελληνισμού από την εποχή του Τροϊκού Πολέμου και του Πρώτου Απικισμού είναι και στις δύο όχθες του Αιγαίου. Απλά μπορούμε να πούμε ότι την Αλεξανδρινή εποχή πάει ανατολικότερα. Είναι όντως ισχύον αυτό ότι οι Έλληνες, ίσως επειδή αυτοί είχαν την κοιτίδα που ήταν πιο πολύτιμη γεωπολιτικά και πιο εκτεταμένοι, δεν μπόρεσαν να απελευθερώσουν. Αλλά της κυρίας Αρβελέρ η αναφορά αυτή, η οποία προέρχεται από το βιβλίο της για το Βυζάντιο, που είναι εκπληκτικό και συνίσταται σε κάθε Έλληνα, κάνει μια πολύ σοφή και πάρα πολύ νυφάλια, δεν θα έλεγα καθόλου ακραία παρατήρηση. Ναι, η εθνική κοιτίδα του νεότερου ελληνισμού, της Ρωμιοσύνης, είναι κατά βάση η Κωνσταντινούπολη και η Μικρά Ασία. Και ξεκινήσαμε από μια αρχαία κοιτίδα για κυρίως πρακτικούς λόγους. Ήταν η περιοχή η οποία ήταν πολύ πιο απόκεντρη και ήταν δυσκολότερο να έρθουν οι Τούρκοι, που δεν είχε πολύ μικρές μουσουλμανικές μειονότητες και ήταν αυτό το οποίο θα συγκινούσε και τους Ευρωπαίους φιλέλληνες. Συνέρευσαν κατά χιλιάδες λέγοντας θα πολεμήσουμε στον τόπο του Περικλή, του Μιλτιάδη, του Θεμιστοκλή, του Λεωνίδα, της αρχαίας Ελλάδας. Και καμιά φορά απογοητεύονταν νικτρά όταν έφταναν εδώ και έβλεπαν ένα τελείως διαφορετικό σκηνικό. Και γι' αυτό το υιοθέτησαν και οι επαναστάτες. Ακόμα και στο Υψηλάντι, τη διακήρυξη στη Μολδοβλαχία, που η επανάσταση του Υψηλάντι θεωρείται πολύ πιο ρωμαϊκό εντός εισαγωγικών χαρακτήρα και λιγότερο επηρεασμένα από τη Δύση, είναι γεμάτη αναφορές στην αρχαία Ελλάδα, τους τυρανοκτόνους, το Μιλτιάδη, τους Σαλαμινομάχους. Άρα ελευθερώσαμε την κοιτίδα μας μετά την Επανάσταση του 1821 και τους συνακόλουθους απελευθερωτικούς και επεκτάσεως πολέμους μας. Και ναι και όχι. Τίνω προς την άποψη της κυρίας Αρβελέρ. Να σε ρωτήσω για μια άλλη άποψη της κυρίας Αρβελέρ, φεύγουμε λιγάκι, ότι η Ελλάδα δεν πέρασε διαφωτισμό. Είναι πολύ κλασική και ενδιαφέρουσα. Ναι. Αυτή η ρητορική. Η Ελλάδα δεν πέρασε διαφωτισμό. Υπό μία άποψη ναι. Όπως δεν πέρασε και όλη η Δύση διαφωτισμό και όπως δεν ήταν ο διαφωτισμός παντού το ίδιο πράγμα. Αυτή η άποψη δεν έχουμε περάσει διαφωτισμό που λέγεται συνήθως με ένα πάρα πολύ επιρμένο και επιτιμητικό ύφος για να μειώσει την Ελλάδα, την Ορθοδοξία, την Βυζαντινή ιστορία και όλα αυτά. Αντί να ανοίξει μια σοβαρή συζήτηση για το πολύ μεγάλο έτσι, και πολύ περίπλοκο κίνημα του διαφωτισμού, το υποβαθμίζει σε ατάκες. Ο διαφωτισμός, πρώτα απ' όλα είχαμε νεοελληνικό διαφωτισμό. Όχι με την ίδια μορφή όπως έξω, αλλά είχαμε και Κοραή, και τις πιο... Ο Κοραής, διάφοροι άλλοι συγγραφείς και διανοητές, το Ανώνυμος ο Έλλην, ο Ρήγας Φεραίος, ο οποίος νεοελληνικός διαφωτισμός είχε τα δικά του χαρακτηριστικά. Είχε τεράστια επιρροή από τη Γαλλία. Ο Κοραής είχε τέτοια λατρεία με τη Γαλλία που έλεγε να γίνουμε ένα έθνος Γρεκογάλλοι και για να γίνουμε αληθινοί αρχαίοι Έλληνες πρέπει να αντιγράψουμε όσο πιο πολύ γίνεται τους Δυτικούς και δει τους Γάλλους που είναι τελειότεροι από όλους τους Δυτικούς. Και βέβαια όπως περάσαμε διαφωτισμό, περάσαμε και αντιδιαφωτισμό. Στο αντιδιαφωτιστικό κίνημα, όχι με την έννοια του μίσους προς διαφωτιστικές ιδέες, αλλά με την έννοια της αντίδρασης σε αυτές, του διαλόγου σε αυτές, μια πιο θρησκειοκεντρική
και λιγότερο απομαγευμένη εκδοχή του κόσμου. Είχαμε σίγουρα, είχαμε Αθανάσιος ο Πάριος και οι υπόλοιποι οι κολυβάδες, οπότε αυτός ο διάλογος υπήρχε. Αλλά η Ελλάδα, για να το εξετάσουμε πιο έτσι ιστορικά, δεν πέρασε διαφωτισμό. Δεν πέρασε και τα πράγματα τα οποία οδήγησαν στο διαφωτισμό. Δηλαδή η Ελλάδα δεν είχε ποτέ φεουδαρχία, δεν είχε αριστοκρατικό σύστημα αίματος, δεν είχε απόλυτη μοναρχία. Η Ελλάδα βρισκόταν υπό ξένη κατοχή, πολύ βασικό. Ήταν υπό την δεσποτεία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, δεν είχε ένα δικό της κράτος όπως η Γαλλία που είχε ένα βασιλιά και μια αριστοκρατική τάξη. Ή ο κλήρος στον Ορθόδοξο κόσμο ήταν αρκετά διαφορετικός και στη συμπεριφορά του και στις αντιλήψεις του, αλλά και στην κοινωνική του διάρθρωση από ό,τι στη Δύση. Δεν ήταν μια ξεχωριστή τάξη πάνω από όλους, κυρίως γιατί οι ιερείς παντρεύονταν, ήταν μέσα στον κόσμο. Δεν περάσαμε διαφωτισμό. Ναι, όντως δεν περάσαμε διαφωτισμό. Όπως δεν πέρασε και όλη η υπόλοιπη η Φίλιος. Και φτάνοντας στις αρχές του 21ου αιώνα, που έχουμε δει ο διαφωτισμός, η βιομηχανική και επιστημονική επανάσταση να έχουν οδηγήσει τη Δύση σε αυτή την έκρηξη της ανάπτυξής της τεχνολογικής της προόδου και της ισχύως της να κατακτά όλο τον κόσμο, αλλά βιώνοντας αυτή τη στιγμή σιγά σιγά την παρακμή της, η οποία είναι πάρα πολύ εμφανής σε πνευματικό και πολιτιστικό και ηθικό επίπεδο και γίνεται ολοένα και πιο εμφανής και δημογραφικά και οικονομικά, νομίζω ότι σήμερα δεν έχει πολύ νόημα να μιλάμε τι φοβερό και τρομερό και τι κρίμα που δεν περάσαμε διαφωτισμό. Πρέπει να κοιτάμε μπροστά, γιατί όσο κι αν κοιτάμε πίσω για έμπνευση, ουσιαστικά στη σύγχρονη εποχή, μετά το τέλος του ψυχρού πολέμου, με την παρακμή του δυτικού κόσμου, με την άνοδο άλλων δυνάμεων, με την επάνωδο της θρησκείας που ο διαφωτισμός έχει 100 φορές προβλέψει ότι όπου να είναι εξαφανίζεται, νομίζω πρέπει να κοιτάμε σε πιο καινοτόμα πράγματα ή στο παρελθόν, αλλά σε συνθήκες και ιδέες πιο κατάλληλες για το σύγχρονο κόσμο. Οπότε, βασικά, το πρώτο πράγμα πρέπει να γίνει, η συζήτηση για το διαφωτισμό και την Ελλάδα πρέπει να γίνει σε σοβαρό ιστορικό framework, σε σοβαρό ιστορικό πλαίσιο, σε καλά ελληνικά, και όχι με τη μορφή τσιτάτων και καταγγελιών και θρήνων τι κακιά και οπισθοδρομική χώρα που είμαστε. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι η Ελλάδα κιόλας δεν πέρασε και μεσαίωνα. Γιατί δεν είχε ακριβώς το μεσαίωνα που είχαμε στη Δύση, αλλά είχαμε το Βυζάντιο που ήταν κάτι το διαφορετικό. Δεν υπήρχε αυτός ο σκοταδισμός που υπήρχε στη Δύση. Πρώτα απ' όλα η λέξη μεσαίωνας η ίδια είναι λίγο προβληματική. Δεν περάσαμε μεσαίωνα. Ναι, έχω διαβάσει ένα άρθρο σου που λες ότι ο μεσαίωνας δεν έχει κακή έννοια. Κακώς έχει κακή έννοια. Ναι. Και ακόμα και στη Δύση δεν είχαν τόσο σκοταδισμό όσο έχουμε μάθει να πιστεύουμε. Δηλαδή προφανώς κατεσυκοφαντήθη ο ελληνικός μεσαίωνας στο Βυζάντιο και η Ορθόδοξη Εκκλησία και από τους δυτικούς και από εγχώριους εξυγχρονιστές. Όμως και ο δυτικός μεσαίωνας, οι εμπειρίες του και η δημιουργία του πετάχτηκαν από τους διαφωτιστές ιστορικούς στο καλάθι των αχρήστων. Δηλαδή δεν περάσαμε μεσαίωνα από ποια έννοια? Ότι δεν είχαμε αυτά τα στοιχεία που οδήγησαν στην αντίδραση του διαφωτισμού. Δεν είχαμε τόση έντονη διαμάχη εκκλησίας-κράτους, δεν είχαμε επιβολή της εκκλησίας πάνω στο κράτος, δεν είχαμε εκκλησία η οποία πνίγει το εθνικό συναίσθημα προς όφελος ενός αυτοκρατορικού οικουμενισμού, δεν είχαμε θρησκευτικούς πολέμους, δεν είχαμε τόσο μεγάλες διαμάχες διαφόρων ειδών, είχαμε υψηλότερο βιωτικό και καλλιτεχνικό επίπεδο για το μεγαλύτερο μέρος. Οπότε ναι, βασικά είχαμε διαφορετικές ιστορικές εμπειρίες και πρέπει να βλέπουμε τις διαφορετικές ιστορικές εμπειρίες των διαφόρων εθνών και πολιτισμών με τους κατάλληλους φακούς και όχι με μία ξεκάθαρα δυτικοκεντρική αντίληψη που όχι μόνο υποτιμάει τις πολιτισμικές μας εμπειρίες και την ιστορία μας, πλέον όλο ένα και περισσότερο φαίνεται ότι απλά δεν είναι καλή φακή για να κοιτάς τον κόσμο, τον βλέπεις στραβά.